Λοιπόν, πάμε να πούμε μια καλημέρα στον κύριο Τσαγκαράκη, τον οποίο έχουμε κοντά μας, από τη γνωστή γκαλερί Τσαγκαράκη. Κύριε Τσαγκαράκη, καλημέρα σας. Γεια σας, καλημέρα. Γεια σας, είστε καλά? Καλά είμαι, ευχαριστώ, ναι, εσείς? Ωραία, και εμείς δόξα τω Θεούλη. Λοιπόν, θέλαμε να σας έχουμε κοντά μας για ένα θέμα που έχει προκύψει και έγινε γνωστό εχθές μέσα από την εκπομπή της Φαΐς Μαυραγάνη. Είδαμε και το πρωί στο Happy Day και μέσα από το ρεπορτάζ της Χριστιάνας Κοχλατζή, πως θα βγουν σε δημοπρασία προσωπικά αντικείμενα και κοσμήματα της αείμνηστης ζωής Λάσκαρη. Είναι μια είδηση την οποία την ακούσαμε πρώτη φορά από εσάς εχθές και όπως καταλαβαίνετε αυτό από μόνο του έχει ένα πολύ ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Καταλαβαίνω απόλυτα τι λέτε. Υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από τους δημοσιογράφους και είναι απολύτως λογικό, κατανοητό. Τα κοσμήματα αυτά, όπως καταλαβαίνετε, αντικατοπτρίζουν την λάμψη μιας καλλιτέχνητας που οπωσδήποτε έχει αφήσει το στίγμα της στον χώρο του κινηματογράφου και του θεάτρου, που την έχουμε όλοι αγαπήσει. Έχουν μια υπεραξία λόγω του ότι τα έχει φορέσει η ζωή Λάσκαρη. Και βεβαίως η Γκαλερί Τσαγκαράκη, όπως ξέρετε, καθημερινά επί σειρά 35 χρόνια στις εκπομπές μας ζωντανά στο One Channel στην Ελλάδα και στο Capital TV της Κύπρου 3 με 5 τα μεσημέρια, δημοπρατούμε καθημερινά 20 εκθέματα. Αυτά σε όροι, πόσο κοστολογούνται πάνω κάτω, σε τιμές δημοπρασίας? Ναι, βρισκόμαστε σε αυτό το στάδιο της μελέτης και της αξιολόγησης των κοσμημάτων της. Πάνω κάτω, δηλαδή είναι πολλών χιλιάδων ευρώ, είναι τριψήφιος ο αριθμός, είναι διψήφιος, μια τάξη μεγέθους? Όχι, διψήφιος δεν μπορεί να είναι. Ούτε τριψήφιος, είναι πολλαπλάσιος, είναι μεγαλύτερης αξίας πραγματικά. Έχουμε διαχειριστεί πολλές φορές κοσμήματα και άσημων θα έλεγα, αλλά και διάσημων ανθρώπων, και πρόσφατα μπορεί να θυμάστε τις βέρες του Βοσκόπουλου από τον πρώτο του γάμο με τη Λιβανού και κοσμήματα της βασιλικής οικογένειας που προέρχονται από ιδιωτικές βέβαια συλλογές. Ενδεχομένως υπάρχουν πολύ περισσότερα κοσμήματα που κρατάει η οικογένεια για τις δικές της αναμνήσεις, αλλά ναι, είναι και κοσμήματα αυτά που θα δούμε που είναι φορτισμένα με αναμνήσεις, με λάμψη, με πάθος μια ζωής αφιερωμένη στην τέχνη, και φυσικά πολλές φορές αυτό συμβαίνει, να δημοπρατούν για τους προσωπικούς τους λόγους. Βέβαια, ο καθένας έχει το δικό του λόγο. Ενδιαφέρον από τον κόσμο υπάρχει, σας έχουν προσεγγίσει ήδη για να μάθουν πώς μπορούν να τα αποκτήσουν? Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από τον κόσμο, προφανώς και γι' αυτό που είπε και ο Λάμπρος και είναι σωστό, ότι δηλαδή είναι αλλιώς να αποκτήσει ένα κόσμημα από ένα κοσματοπωλείο. Φοβερή συλλεκτική αξία. Από μια εμβληματική φιγούρα όπως είναι η ζωή Λάσκαρη. Εγώ μόλις τώρα μίλησα και με τον κύριο Λικουρέζο, γιατί με ζήτησε στο τηλέφωνο στο γραφείο μου εδώ στην Γκαλερί στο Κολονάκι και μιλήσαμε. Δεν μου κάνει απορία ότι δεν το γνωρίζει, γιατί δεν προέρχονται από τον κύριο Λικουρέζο. Προφανώς. Θα σε εξέφρασε κάποια απορία ή τι? Ή παράπονο ή στεναχώρια ή την ευχή του μπορεί να δώσει. Ή πρόθεση να τα αγοράσει και ο ίδιος ίσως, για να μην πάνε κάπου αλλού. Όχι, καθόλου. Είχαμε μια πολύ ωραία και πολιτισμένη συζήτηση. Καθόλου, αυτά δεν το γνώριζε. Γιατί προφανώς δεν προέρχονται από τη δική του συλλογή, από τα κοσμήματα που ίσως έχει εκείνος από τη ζωή. Οι δημοπρασίες αυτές θα γίνουν στις 23 το Σάββατο, στις 26 και στις 27 Νοεμβρίου αντίστοιχα. Με το καλό και πραγματικά να πάνε κάπου. 3 με 5 ζωντανά, και μπορεί να συμμετέχει ο κόσμος οπουδήποτε και αν βρίσκεται, τηλεφωνικά να κάνει τις προσφορές του.